Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μία ακόμα εκπομπή Οικονομικές Διαδρομές ξεκινά. Σήμερα, φιλοξενούμενος εδώ στο στούντιο της Γύρω Τηλεόρασης, είναι ο κύριος Παντελής Καζαντζίδης, ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με την πολιτική. Είναι πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Αλφα Θεσσαλονίκης και από ό,τι φαίνεται, καλώς εχόντων των πραγμάτων, θα είναι υποψήφιος βουλευτής, θα διεκδικήσει την ψήφο σας στις επόμενες εκλογές μέσα από τη Νέα Δημοκρατία. Κύριε Καζαντζίδη, γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πόσο χρονών είστε? Είμαι 28 χρονών. Και τόσο νερός, πώς θέλετε να ασχοληθείτε με την πολιτική? Αν και είναι καλό, έτσι. Εμείς το βλέπουμε πρώτα απ' όλα καλό και ευχάριστο και παρήγορο και με προοπτική. Πιστεύω πως οι νέοι είναι καιρός να βγουν στο προσκήνιο. Γιατί οι νέοι έχουν απόψεις, οι νέοι έχουν αρκετές εμπειρίες και πιστεύω πως μπορούν να τα καταφέρουν καλά και στο πολιτικό σκηνικό. Όταν λες να τα καταφέρουν καλά στο πολιτικό σκηνικό, παίζουν μερικά παραδείγματα. Παράδειγμα, θα μπορούν να διεκδικήσουν πολύ περισσότερα πράγματα, πιστεύω. Γιατί αυτό αυτή τη στιγμή που λείπει από τον κόσμο είναι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι να διεκδικήσουν κάτι περισσότερο. Αυτή τη στιγμή δεχόμαστε μόνο τα πράγματα που μας δίνουν και δεν διεκδικούμε σαν Ελλάδα να κάνουμε κάτι καλύτερο. Ίσως μέσω του μνημονίου. Γιατί πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή αν κάποιος έλεγε ότι ναι, ψηφίζω στο μνημόνιο, αλλά θα διεκδικήσω ότι για τα επόμενα 3, 4, 5 χρόνια δεν θα υπάρξουν καινούργια μέτρα, τότε πιστεύω ότι ο κόσμος κάπως θα ανακουφιζόταν. Να βγει κάποιος μπροστά και να μιλήσει στην Ευρώπη και να πει για τα προβλήματα, που προφανώς ξέρουν το τι γίνεται, αλλά να διεκδικήσουν και κάποια πράγματα πάνω σε αυτά. Δηλαδή να μην δεχόμαστε μόνο τους όρους που μας βάζουν, λίγο να αντιδράσουμε, να βγούμε λίγο μπροστά. Θέλεις να πεις ότι πέρα από την αντίδραση που είναι πολύ σημαντική, θέλεις να πεις ότι να μιλούν ειλικρινά, να μιλούν δηλαδή μια γλώσσα διαφορετική. Σήμερα οι πολιτικοί δεν μιλάνε μια γλώσσα ειλικρινή. Πιστεύεις ότι η γλώσσα τους φέρνει αμαρτίες από το παρελθόν και αναγκάζονται να μιλούν περισσότερο και να πράττουν λιγότερο και να προσπαθούν να κρύψουν την αλήθεια χρησιμοποιώντας μια ξύλινη γλώσσα? Γιατί η ξύλινη γλώσσα και ο ξύλινος λόγος είναι ο λόγος ο οποίος προσπαθεί ουσιαστικά να κρύψει το αληθές. Γιατί ο αληθινός λόγος, ο εύκολος λόγος, βγαίνει από καρδιάς και ακούγεται και πιο εύκολα. Εκείνο που δεν κατανοείς είναι όταν ο άλλος μιλάει ξύλινα. Όταν ο άλλος λέει αυτό που σκέφτεται, αυτό που έχει στην καρδιά του, κατανοείς πολύ πιο εύκολα. Ιδίως αν έχει ηρμό. Εντάξει, θα μπορούσε κάποιος να μιλάει από την καρδιά του, όντας τρελός, να μην έχουν ηρμό τα λεγόμενά του και να μην καταλαβαίνει τι λέει. Αλλά ένας μέσος άνθρωπος, ο οποίος έχει ηρμό στο μυαλό του, όταν από την καρδιά του μιλάει και δεν προσπαθεί να αποκρύψει ή να δικαιολογήσει κάτι, κατανοείται πολύ πιο εύκολα τον λαό. Ένα βασικό μέλημα των νέων είναι αυτό, δηλαδή να μάθετε να μιλάτε ειλικρινά, να προσπαθήσετε να λειτουργήσετε έτσι ώστε η πολιτική να αλλάξει και να είναι πιο ειλικρινής. Βεβαίως, σίγουρα θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς προς όλους τους πολίτες και να συζητάμε μαζί τους. Σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει αλήθεια σε αυτό που λέμε και πιστεύω πως μπορούμε να τους δείξουμε ότι υπάρχει ακόμα ελπίδα για να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα. Ο κόσμος έχει κουραστεί ίσως να ακούει μεγάλα λόγια, μεγάλα σχέδια. Πιστεύω πως με μικρούς στόχους μπορούμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα. Ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα των νέων της ηλικίας σου και των μικρότερων από σένα και των λίγο μεγαλύτερων? Το κύριο πρόβλημα στις ηλικίες των νέων είναι η εργασία. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανεργία. Και πολλοί είναι αυτοί που κοιτάνε να φύγουν προς το εξωτερικό. Δεν προσπαθήσανε 1, 2, 3, 4 χρόνια εδώ, βλέπουν ότι δεν γίνεται και αναγκάζονται να φύγουν στο εξωτερικό. Ήδη και εγώ έχω χάσει κάποιους έτσι φίλους μου οι οποίοι φύγανε σε κάποιες χώρες του εξωτερικού γιατί προσπάθησαν μετά τις σπουδές τους να βρούνε κάποια εργασία, είτε βρήκαν εργασία αλλά τα λεφτά που παίρνανε σε σχέση με τις ώρες που δουλεύανε δεν ήταν ανάλογα, είτε προσπαθήσανε να βρούνε και δεν μπορέσανε, είτε τους απολύσαν από τις δουλειές που ήταν γιατί κλείνουν εταιρείες λόγω της υψηλής φορολογίας που έχουν και αναγκαστικά μετά φεύγουν στο εξωτερικό. Είναι η τελευταία τους ελπίδα και λύση. Γι' αυτό λέω ότι σαν νέοι θα πρέπει να δείξουμε στον κόσμο ότι υπάρχει ελπίδα ακόμη και στην Ελλάδα, ακόμη και τώρα. Να διεκδικήσουμε την ελπίδα μας. Το μεγαλύτερο ποσοστό ανεργίας, και αυτό είναι αλήθεια, είναι στις ηλικίες τις δικές σου. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς. Υπάρχει όμως από την άλλη η προσέγγιση και η σκέψη η οποία λέει ότι οι νέοι δεν κάνουν εύκολα δουλειές σήμερα. Δηλαδή, κάποτε πριν από χρόνια
άνθρωποι της ηλικίας της δικής σου μπαίναν πολύ πιο εύκολα στη διαδικασία να κάνουν οποιαδήποτε δουλειά, όταν λέμε οποιαδήποτε, άσχετα αν ήταν επιστήμονες. Δηλαδή, θα μπορούσαν να ήταν οικοδόμοι παρότι ήταν φοιτητές, θα μπορούσαν να ήταν πλασιέ παρότι ήταν φοιτητές, θα μπορούσαν να ήταν σερβιτόροι, κάτι που συνηθίζεται και σήμερα, ιδίως στα καφέ, παρότι είναι φοιτητές κλπ. Άλλοι επίσης λένε πως δεν μπαίνουν στη διαδικασία που το είχαμε αυτό εμείς στα νιάτα μας, να κουβαλάμε μήλο στο νερό του άλλου, νερό στο μήλο του άλλου, χωρίς να έχουμε απόδοση τον πρώτο καιρό, με την ελπίδα κάποια στιγμή να γίνουμε δημοσιογράφοι, για παράδειγμα. Και δεν είναι λίγα τα παραδείγματα εκείνα που πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι δουλέψανε ώρες, μέρες, μήνες, χρόνια, χωρίς ουσιαστικά να αμείβονται, μόνο και μόνο για να διεκδικήσουν να πάρουν μια θέση στα μαζικά μέσα ενημέρωση και μετά να έχουν μια πιο καλή εργασία. Αυτό λένε σήμερα ότι δεν το κάνουν οι νέοι, ίσως γιατί είναι περισσότερο καλομαθημένοι. Είναι αληθές ή όχι? Πιστεύω ότι ο νέος δεν είναι τόσο καλομαθημένος. Μάλλον, εν μέρει είναι καλομαθημένος ο νέος, αλλά δεν το φοβάσαι το νέο. Γιατί ο νέος πλέον έχει φτάσει στο σημείο ότι σου λέει ότι είμαι εδώ. Αξιοποίησέ με, βοήθησέ με. Μπορώ να σε βοηθήσω, αρκεί να μου δώσεις και εσύ το πάτημα. Ο νέος αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή είναι το πάτημα. Όταν, σαν Συμβούλιο Νέων, φτιάχνουμε ένα σεμινάριο, συνέδριο νεανικής επιχειρηματικότητας και έχει τόσο κόσμο, τόσους νέους οι οποίοι θέλουν να μάθουν για το πώς θα φτιάξουν τη δική τους μικρή επιχείρηση. Αλλά όταν πηγαίνεις για να φτιάξεις την επιχείρησή σου και βλέπεις μπροστά σου ένα κράτος τείχος με όλη αυτή τη φορολογία, δεν μπορούν να κάνουν το οτιδήποτε. Οπότε πιστεύω ότι οι νέοι έχουν το πάτημα, μπορούν να τα καταφέρουν, αλλά θέλουν το βήμα, το παραπάνω. Ένας να τους οθήσει σε αυτό το πράγμα. Ποιος είναι αυτός? Το κράτος. Θα πρέπει ίσως οι νόμοι και το κράτος να γίνουν λίγο πιο ελαστικοί, ούτως ώστε να βοηθήσει το νέο να κάνει το πρώτο βήμα. Στο κουφί την πόρτα τι κάνεις, αν είναι κουφί? Πάρε την και φύγε. Δεν και φύγε, λένε. Μήπως ήρθε η ώρα εσείς, πραγματικά τα νέα παιδιά, να δείτε και άλλους τρόπους συλλογικής δράσης, πιο πολύ ενασχόλησης με τα κοινά, ουσιαστικότερες ενασχόλησης με τα κοινά, και επειδή ακριβώς εσείς δεν προλάβατε ακόμα να έχετε ξύλινη γλώσσα να χορεύει στο μυαλό σας, γιατί η ξύλινη γλώσσα χορεύει και μες στο μυαλό μας, για να περιπλέξει και να ξοδέψει και να χαλάσει πράγματα. Μήπως επειδή ξέρετε τι ζητάτε, είναι καλό να έχετε συλλογικά αιτήματα και να προχωρήσετε? Μήπως ήρθε αυτή η ώρα? Ναι, πιστεύω ότι έγινε μία αρχή μέσα από τα τοπικά συμβούλια νέων. Όπου εκεί ακούστηκαν κάποιες φωνές, κάποιες απόψεις, ήρθανε νέοι στο πλευρό μας, συζητήσαμε για τα προβλήματά τους, τι τους απασχολεί. Από εδώ και πέρα πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί νέοι οι οποίοι γενικά θέλουν να ασχολούνται με τα κοινά και αυτό με χαροποιεί εμένα, και ότι πρέπει να τους δώσουμε το πάτημα τους ώστε να ακουστούν και οι απόψεις τους. Γιατί σαν νέος εγώ αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ μια μερίδα ανθρώπων. Αυτούς τους ανθρώπους εγώ μπορώ να τους ακούσω. Είναι κάτι το οποίο λείπει αυτή τη στιγμή από την πολιτική ζωή της χώρας. Ότι δεν είναι ο πολιτικός από πάνω να ακούσει τους συνανθρώπους του και τους συμπολίτες του. Να δει τα προβλήματά τους και να σκύψει πάνω από τα προβλήματά τους. Εγώ αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μέσα σε αυτό το χώρο, συζητάω με νέους, ξέρω τα προβλήματά τους, ξέρω τις απόψεις τους και αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι να τους δώσω το όραμα και το πάτημα, ούτως ώστε να μπορέσουν να συνεχίσουν και να ακουστούν αυτά που θέλουν να πούνε. Δώσ' μας ένα παράδειγμα. Θα χαρούμε να ακούσουμε. Ένα παράδειγμα. Με το τοπικό συμβούλιο, ναι, περισσότερο το αναφέρω αυτό γιατί αυτό ήταν το οποίο εξιδίων κρίνουμε τα λότρια και ο καθένας μέσα από τις πρακτικές που γνωρίζει και μέσα από την κοινωνική γνώση που έχει και από την κοινωνική συμμετοχή, μέσα από εκεί μιλάει. Λογικό είναι. Επομένως, το ακούμε και το ακούμε ευχάριστα αυτό που λες. Ένα πράγμα το οποίο είχε έρθει πολλές φορές στα αυτιά μας ήταν για την εθελοντική εργασία. Και ήταν και γενικά να βοηθήσουμε συνανθρώπους μας οι οποίοι έχουν κάποια προβλήματα και δεν έχουν τα χρήματα να κάνουν τις εγχειρήσεις στο εξωτερικό και όλα αυτά τέτοια παραδείγματα. Και καταρθώσαμε με το Συμβούλιο Νέων να κάνουμε 2 φιλανθρωπικά γκαλά, να μαζέψουμε κάποια χρήματα, να τα δώσουμε σε παιδιά νέα τα οποία είχαν προβλήματα είτε στα πόδια τους, στα χέρια τους και να τους βοηθήσουμε να κάνουν την εγχείρηση και να συνεχίσουν. Βοηθήσαμε το να κάνουμε κάποιες συγκεντρώσεις για να μαζέψουμε χρήματα για τον Άγιο Στυλιανό, για τα παιδιά του ορφανοτροφείου που είναι εκεί πέρα. Όλα τέτοιου στυλ εκδηλώσεις. Υπάρχουν όμως και άλλα παραδείγματα του τι μπορείτε να κάνετε εσείς, έτσι ώστε να πείσετε την πολιτεία να δομήσει
εργασιακές δομές τέτοιες, μέσα στις οποίες μπορείτε να μπείτε και να δουλέψετε και να έχετε μεγαλύτερη παραγωγικότητα ως άνθρωποι. Αυτό πώς μπορεί να γίνει? Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Γνωρίζεις αυτή τη στιγμή πόσοι είναι οι νέοι οι οποίοι έχουν αποφοιτήσει από κάποιες σχολές? Γνωρίζεις αν αυτοί οι νέοι χρειάζονται και υπάρχουν τα αντίστοιχα επαγγέλματα σήμερα για να ασχοληθούν με αυτά? Εάν δεν υπάρχουν, μήπως θα πρέπει να ευρεθούν νέες εργασίες έτσι ώστε να απορροφηθεί το κομμάτι των ανέργων των νεολαίων? Έχετε πει προς την πολιτεία κάτι τέτοιο? Ας σου δώσω ένα παράδειγμα. Δεν μπορεί, όπως και να έχει, αν έχουν βγει από τα πανεπιστήμια 50.000 γυμναστές και η Ελλάδα χρειάζεται, και το λέω γιατί έχει τελειώσει τεφά, και η Ελλάδα χρειάζεται 1.000 γυμναστές, ό,τι και να κάνει, σε 49.000 δεν θα γίνουν γυμναστές. Και αν έχουν την αίσθηση ότι θα γίνουν γυμναστές, θα μείνουν άνεργοι. Θα πρέπει να βρουν μια άλλη διέξοδο και μια άλλη προοπτική. Έχει μετρηθεί από την Ελλάδα, δεν έχει γίνει, στο λέω. Ένα στρατηγικό σχεδιασμό, ένα επαγγελματικό προσανατολισμό που να λέει ότι τα εκατομμύρια των νέων μπορούν να προσανατολιστούν σε αυτού του τομείς παραγωγικής δραστηριότητας, σε αυτού του τομείς εργασίας, για να του ακολουθήσετε. Εσείς το απαιτείτε να γίνει, πως ήρθε ο καιρός να το απαιτήσετε να γίνει, για να ξέρετε που θα πάτε και θα πάτε. Ένα πολύ απλό παράδειγμα έτσι πάνω στους γυμναστές, το οποίο προσπαθούμε να το πετύχουμε, είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι πολλές χιλιάδες των γυμναστών που υπάρχουν στην Ελλάδα και δεν εργάζονται. Ένα πράγμα το οποίο θα μπορούσε να γίνει και να αποσυμφορήσει όλη αυτή την κατάσταση είναι με το να βάλεις γυμναστές στα σχολεία τα απογεύματα. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι τα σχολεία έχουν τις αυλές, απογεύματα μαζεύονται παιδιά, παίζουν διάφορες αθλοπαιδείες. Με το να φέρεις εσύ ένα γυμναστή στο σχολείο, ο οποίος θα τους ανοίγει την πόρτα, θα τους βάζει μέσα, θα τους προστατεύει από τυχόν εξωτερικούς κινδύνους και θα τους δίνει μία μπάλα να παίξουν και ή θα τους κάνει κάποιες ασκήσεις εκγύμασης μέσα στην αυλή όταν θα θέλουν τα απογεύματα να παίξουν, αυτός είναι ένας χώρος ο οποίος ακόμα δεν έχει εκμεταλλευτεί καθόλου. Οπότε κατευθείαν ανοίγονται καινούργιες θέσεις εργασίας και μπαίνουν μέσα γυμναστές. Πάλι όμως ζητάς από το κράτος κοινωνική πολιτική και κοινωνική εργασία, ενώ φαίνεται ότι το κράτος είναι αδύναμο να παρέχει επιπλέον κοινωνική πολιτική και κοινωνικά δεδομένα. Ήδη έτσι όπως έχουν θεσπιστεί τα πράγματα, τα κοινωνικά δεδομένα συρρυκνώνονται. Δηλαδή η κοινωνική πολιτική τα τελευταία 2 χρόνια έχει συρρυκνωθεί πάρα πολύ. Για να μπορέσει να δημιουργηθεί εκ νέου κοινωνική πολιτική και να μπορέσει να δημιουργηθεί εκ νέου ανάπτυξη, πρέπει να δοθούν παραγωγικές θέσεις. Πρέπει να υπάρχουν θέσεις εργασίας. Οι οποίες θέσεις εργασίας δεν θα είναι απαραίτητα θέσεις εργασίας του γυμναστή. Είστε έτοιμοι εσείς ως νέοι να μην κάνετε το επάγγελμα το οποίο σπουδάσατε και να κάνετε κάτι άλλο, ή να μπείτε σε μια διαδικασία να κουβαλάτε νερό στο μήλο του αλουνού όπως κάνουν διάφοροι για να προχωρήσετε? Και δεν ξέρω αυτό πόσο καλό είναι. Ακούγαμε για τη γενιά των 700 ευρώ και ακουγόταν παράξενο η γενιά των 700 ευρώ. Φτάνουμε να είμαστε στη γενιά των 400 ευρώ. Ναι, δυστυχώς το άκουσα και εγώ σήμερα το πρωί για τις μειώσεις στον ιδιωτικό τομέα που θα φτάνουν καθαρός μισθός να είναι στα 470-480 ευρώ και μετά στα 5. Όταν κουβεντιάζετε λοιπόν με τους φίλους σας, σαν να είναι για δουλειά, όταν είναι για δουλειά, τι σου λένε? Θέλω να γίνω δημόσιος υπάλληλος, θέλω να ανοίξω δική μου επιχείρηση, θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό από αυτό που σπούδασα, δεν με νοιάζει να δουλέψω, αρκεί να δουλέψω, ή αφού υπάρχει ακόμα ο μπαμπάς όπως υπάρχει και ο οποίος μπορεί και έχει απλώς τη φτερούγα από πάνω μου, εγώ καλός ή κακός προστατεύομαι και μπορώ να τα καταφέρνω. Άρα έχω την υπομονή να περιμένω, μήπως κατά λάθος και βρω καμιά δουλειά σύμφωνα με το επάγγελμά μου. Που εδώ θα βάλω και έναν αντίλογο, αν θέλεις. Ναι, μπορείς πραγματικά μετά από 2 χρόνια να βρεις μια δουλειά σύμφωνα με το επάγγελμά σου. Τι σε ενοχλεί, αγόρι μου, να δουλέψεις 2 χρόνια τώρα σε κάτι που δεν είναι σύμφωνα με το επάγγελμά σου? Πολλοί από εμάς δεν δουλεύαμε σύμφωνα με το επάγγελμά μας. Πιστεύω ότι οι νέοι αυτή τη στιγμή αυτό που λένε είναι δουλειά να είναι και ό,τι να είναι. Το λένε. Βεβαίως. Αυτό που τους απασχολεί είναι να δουλέψουν κάπου και να βγάλουν κάποια χρήματα. Ούτως ώστε να μπορέσουν να πατήσουν στα πόδια τους, γιατί λένε ότι φτάσαμε 30 χρονών και είμαστε στο σπίτι ακόμα με τους γονείς μας. Και τους ενοχλεί αυτό. Βεβαίως, τους ενοχλεί γιατί θέλουν να ξεκινήσουν τη δικιά τους ζωή. Πώς έχεις απέτηση εσύ να μπορείς να συνεχίσεις τη ζωή σου, να παντρευτείς, να κάνεις παιδιά ή είσαι στο πιο παραγωγικό κομμάτι της ηλικίας σου και δεν μπορείς να προσφέρεις γιατί απλά δεν έχεις δουλειά. Και αυτό που λένε τα παιδιά είναι δουλειά και όπου να είναι. Να προσφέρουμε κάτι και ούτως ώστε να πάρουμε και κάποια χρήματα να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Άρα εδώ πέρα υπάρχουν 2 κυρίαρχα αυτιά που πρέπει να ακούσουν. Το ένα το αυτί είναι το αυτί της πολιτείας, το οποίο πρέπει να κάνει ένα νέο σχεδιασμό, έτσι ώστε να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας μέσα από συγκριτικά πλεονεκτήματα, και το άλλο αυτό είναι το αυτί των εργοδοτών. Να ακούσουν τους νέους οι οποίοι θέλουν να δουλέψουν και να προχωρήσουν. Και υπάρχει και ένα τρίτο, να μπείτε σε μια λογική αυταπασχόλησης εσείς.